Ζητήσει με τον παράπονο γιατρό της, δεν είμαι γιατρός εγώ. Τα τρόφιμα τα οποία πρέπει να καταναλώνει περισσότερο, να προσέξει την δίαιτα η οποία θα ακολουθήσει, να μην αποκλείσει κάποια τρόφιμα. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αποκλείσεις, αλλά νομίζω ότι είναι εξίσου πάρα πολύ σημαντικό να επιλέξει έναν πολύ καλό γιατρό και έναν εξαιρετικό διαιτολόγο, να μπορέσει να δει ποιες κατηγορίες τροφών είναι να κάνει σωστό συνδυασμό. Διότι οι γυναίκες που χρησιμοποιούν και κάνουν μόνο κατανάλωση βιταμίνη C, δηλαδή λαχανικά και φρούτα, περιορισμένους υδατάνθρακες και ελάχιστη πρωτεΐνη, είναι αυτές οι συνέπειες. Μάλιστα. Θα πάμε ξανά στο θέμα της νευρικής ανορεξίας. Είναι αλήθεια ότι όταν μια κοπελίτσα μπει σε αυτόν τον δρόμο, δύσκολα βγαίνει, δύσκολα θεραπεύεται? Οι έρευνες δείχνουν το εξής, ότι μέχρι τα 3 χρόνια της νόσου, από τη στιγμή που έχει διαγνωστεί, η οικογένεια κινητοποιηθεί, ζητήσει βοήθεια και το άτομο κινητοποιηθεί από την οικογένεια να πάρει βοήθεια, οι πιθανότητες ανάρρωσης είναι πάρα πολύ ψηλές, ένα 75%, το οποίο μετά δεν ξαναεμφανίζεται. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές το πράγμα έχει χρονίσει. Δηλαδή και στο κέντρο στην Ελλάδα, στο Ελληνικό Κέντρο των Τροφικών Ταραχών, συμβαίνει αυτό. Μας παίρνουν άνθρωποι που τα παιδιά τους είναι 10 χρόνια μες στο σύμπτωμα και είναι για νοσηλεία πλέον. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι δεν υπάρχει επίσης ενημέρωση. Και αυτό είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Δηλαδή πώς ενημερώνεται το κοινό και οι ειδικοί στο να εξειδικευτούν επιπλέον γύρω από τις διατροφικές ταραχές. Ακούσαμε περιπτώσεις εδώ στην Κύπρο από απελπισμένους και απεγνωσμένους γονείς που έπαιρναν τα παιδιά τους σε κέντρα στο εξωτερικό, σε εξειδικευμένα κέντρα. Έβλεπαν στην αρχή μια διαφορά και συνέχεια όταν επέστρεφαν στην Κύπρο και το παιδί επανεντασσόταν ουσιαστικά στον περίγυρό του, ουσιαστικά άρχιζε τις ίδιες συνήθειες. Ναι. Το να μπει κάποιος για νοσηλεία στην νευρική ανορεξία, το θέμα, μπορεί να υπάρχει όντως πολύ μεγάλο ρίσκο ιατρικό και θα χρήζει άμεσης νοσηλείας. Δεν μπορείς να αφήσεις ένα παιδί ή μια γυναίκα όταν έχει φτάσει πολύ χαμηλό BMI να πεθάνει. Δεν θα το κάνεις αυτό. Ναι. Στην Κύπρο δεν υπάρχει ειδική μονάδα διατροφικών ταραχών. Επίσης το ίδιο υπάρχει μια πολύ μικρή μονάδα στο Γεννήτριος και στην Ελλάδα, όπου τα waiting list είναι τεράστια. Και η οποία τι κάνει, πώς δουλεύουν αυτές οι μονάδες? Αυτές οι μονάδες δουλεύουν από το γεγονός ότι προσπαθούν να σε αποκαταστήσουν πάρα πολύ γρήγορα σταδιακά, να κάνεις αύξηση βάρους, επειδή ο εγκέφαλος έχει συρρικνωθεί, μέσα από τη συζήτηση ο εγκέφαλος αρχίζει και επανέρχεται. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι όταν αποκόβεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα το άτομο που έχει διατροφική διαταραχή από την οικογένεια και επιστρέφοντας, υπάρχει πολύ μεγάλα ποσοστά υποτροπής. Δηλαδή έρευνες δείχνουν ότι το 50% υποτροπιάζει στο πρώτο εξάμηνο. Και σταδιακά μέσα σε ένα χρόνο τα υπόλοιπα ποσοστά 2 κτλ. Δεν είναι πανάκια η νοσηλεία. Η νοσηλεία είναι μια έκτακτη ανάγκη που εκείνη τη στιγμή πρέπει να στηρίξει το σώμα, πρέπει να βοηθήσει το άτομο να συντηστεί με διάφορους τρόπους, για να μπορέσει να λειτουργήσει και μπορεί να κάνει θεραπεία κτλ. Γιατί με ένα συρρικνωμένο εγκέφαλο, αλήθεια, δεν μπορεί να κάνει και θεραπεία. Δεν γίνεται. Αυτό που είπατε είναι πάρα πολύ σημαντικό, να μην αφήνουμε αυτά τα περιστατικά να πάνε χρόνια και χρόνια και να φοβόμαστε να παραδεχτούμε ότι υπάρχει πρόβλημα, ότι χρειάζεται το άτομο στο οικογενειακό μας περιβάλλον ή εμείς οι ίδιοι νοσηλεία, ότι πράγματα πρέπει να εκλείψουν πια. Όταν υπάρχει πρόβλημα να πάμε στο κέντρο το οποίο μπορεί να μας προσφέρει βοήθεια για να τη ζητήσουμε. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα τα οποία εμφανίζονται κατά καιρού στην αγορά και τραβάνε τον κόσμο να δοκιμάσει, να μπει σε μια διαδικασία δίαιτας και απώλεια βάρους. Υπάρχουν δίαιτες οι οποίες μας προσφέρονται στο διαδίκτυο, στα περιοδικά. Διάφορα σκευάσματα στο φαρμακείο τα οποία μπορείς να τα πάρεις και χωρίς συνταγή. Σκευάσματα σε μορφή σκόνης, οι οποία σκευάσματα σου λένε να τα αντικαταστήσω με ένα γαλατάκι, ξέρω εγώ, τα γεύματα. Δεν χρειάζεται να καταναλώνω κρέας, έχουν αρκετή πρωτεΐνη και όλα αυτά. Εσείς, η προσωπική σας άποψη, η άποψη του κέντρου μετά από έρευνες, μετά από την εμπειρία σας μέχρι στιγμής, πόσο μπορεί ο κόσμος να πιστευτεί όλα αυτά τα οποία κυκλοφορούν στην αγορά? Ελεύθερα, είναι ελεύθερη αγορά, δεν κρίνω με κανένα. Και τι συστήνεται?
Αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με το γεγονός ότι οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ απεγνωσμένοι να αναζητούν μια πολύ γρήγορη και άμεση λύση. Και αποτελεσματική. Το αποτελεσματική είναι πάρα πολύ αμφισβητήσιμο, αν θα υπάρξει ή δεν θα υπάρξει. Η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες που έχουν μια μορφή έστω και άτυπη διατροφικής διαταραχής αναζητούν στο εδώ και τώρα, χωρίς να τους ενδιαφέρουν οι συνέπειες, στο εδώ και τώρα έστω και στιγμιαία να βγουν τον εαυτό τους να χάνει βάρος. Βέβαια, αυτές οι γυναίκες όλες έχουν δει ότι μετά από αυτό παίρνουν επιπλέον βάρος από αυτό που έχουν χάσει. Συν 20% ή 10%. Μπορεί να χάσουν 10 και μετά σε ένα μήνα Δηλαδή να πάρουν 11. 11, ακριβώς. Αυτό, εντάξει, αυτό είναι γεγονός. Το άλλο όμως ρωτώ εγώ, αυτά τα σκευάσματα τα οποία θα πάρουν, θα καταναλώσουν, θα μπουν στο σώμα τους, θα δημιουργήσουν κάποια επίδραση στο μεταβολισμό, στα εσωτερικά μας όργανα. Όλα αυτά τα συστήνεται, όλα αυτά δεν κινδυνεύει η υγεία των ανθρώπων. Σαφώς κινδυνεύει. Το θέμα είναι... Είπαμε, δεν κρίνουμε κανένα αυτή τη στιγμή. Επειδή υπάρχουν κάποια σκευάσματα τα οποία έχουν και τις άδειες τους και όλα. Ναι. Αλλά να είμαστε αντικειμενικοί και να πάρουμε μια άποψη επαγγελματική. Ναι, η χρήση αυτών των φαρμάκων, ένα φάρμακο δεν είναι να δίνεται αυθαίρετα από μόνο του, να επιλέγεις να μπαίνεις μέσα στο ίντερνετ και να το κάνεις, γιατί έχει πάρα πολλούς κινδύνους αυτό. Αυτό είναι να είναι προτινόμενο από έναν ειδικό. Για να ξέρεις ακριβώς και την κατάλληλη δοσολογία να το πάρεις. Παρόλα αυτά, δεν μπορεί να παίρνεις ένα χαπάκι ή ένα φάρμακο ή μία σκόνη και να πιστεύεις ότι μέσα από αυτό λύνεις το πρόβλημά σου με την τροφή. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να επιλύσουμε τη σχέση μας με την τροφή με αυτόν τον τρόπο. Απ' την άλλη μην ξεχνάμε ότι το φαγητό είναι επί της ουσίας φάρμακο. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε χωρίς φαΐ. Δεν είναι ναρκωτικά ή αλκοόλ που μπορούμε να μην ζήσουμε καθόλου. Μιλάω για το αλκοόλ. Μπορείς όμως να μην καταναλώσεις καθόλου για ολόκληρη τη ζωή, όπως επίσης και ναρκωτικά. Το φαΐ είναι βασικό για την επιβίωσή μας. Σαφώς. Εντάξει, δεν μπορεί Τελεία και παύλα. Λοιπόν, πάμε ξανά στις τηλεφωνικές μας γραμμές. Καλημέρα σας. Πολύ καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Σας ακούμε, εσείς μιλάτε. Εγώ μιλώ. Ναι. Κοιτάξτε, ο γιος μου είναι 31 χρονών και μετά από δίαιτες είχε 5-6 κιλά παραπάνω κατά το βάρος του. Μετά από δίαιτες προπαντός χορταρικά, σαλάτες, φρούτα, έχει πάει ψηλά η χολεριστρίνη του. Όλες, η ολική, η άμεση, δηλαδή της σχολής. Τι πρέπει να αποφεύγει και είχε και λίγη αιμοσφαιρίνη στις γενικές του αναλύσεις πιο κάτω. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, έχουμε ακόμη μια γραμμή, πάμε να τερματίσουμε, είναι η τελευταία για σήμερα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Σας ακούμε. Ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Εμείς ευχαριστούμε. Σας ακούμε. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να ρωτήσω τον τροφολόγο γιατρό που σας είναι εκεί. Γιατρός ακούμε. Μια δίαιτα η οποία είναι βασική σούπα και φρούτα μας λέει ότι είναι σωστή για 7 μέρες μόνο. Για 7 μέρες. Ποιος σας την έδωσε αυτή την δίαιτα? Τι είπετε? Ποιος την έδωσε, ποιος σας την σύστησε αυτή την δίαιτα? Είναι από Όχι όνομα. ένα νοσοκομείο, το Starter Health Memorial Hospital. Μάλιστα. Και σας είπαμε όχι όνομα, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει το. στα αγγλικά. Απλά να μας πείτε τι διαβάσατε, απλά το πήρατε από το διαδίκτυο ή κάποιος ειδικός. Μιλάμε για κάποιον ειδικό, γιατρό, διατροφολόγο, σας την έδωσε. Θα μας πει και το όνομα. Μην Όχι, εντάξει, λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Τσάκη. Λοιπόν, θα απαντήσουμε στην πρώτη κυρία πρώτα. Καταρχήν δεν είμαι δεδολόγος. Ένα. Λοιπόν, αυτό που είπε η πρώτη κυρία, ο γιος σας κάνει δίαιτα μόνο καταναλώνοντας λαχανικά. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό δεν είναι διατροφή, δηλαδή δεν είναι, αυτό είναι σχεδόν ασιτεία να καταναλώνεις λαχανικά και φρούτα. Μοιάζει πιο πολύ να είναι ένα Είναι της πράγμα... μόδας αυτό, ξέρετε. Ασιτεία λέει ξηρασία και αποτοξίνωση. Ναι, αυτά είναι πολύ επικίνδυνα. Και αυτά δεν πρέπει να γίνονται αφαίρετα από μόνα τους. Υπάρχουν ειδικοί που μπορούν... Αυτό με την ηχολελευθερίνη που είπαν είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Τι είναι αυτό? Υπατικά ένζημα. Αυτά είναι από το σκότι. Θα πρέπει δηλαδή να πάει σε έναν υπατολόγο να τα ελέγξει αυτά. Εντάξει. Ένας γιατρός θα το δει αυτό, δεν θα το δω εγώ. Δεν είναι και δική μου δουλειά, δεν είμαι γιατρός.
Αλλά αυτό είναι επικίνδυνο γιατί έχει καταναλώσει πάρα πολλά, δεν κάνει καθόλου κρίση πρωτεΐνης και δαπανθράκων πιθανόν, οπότε κάτι έχει γίνει. Πού να απευθυνθεί? Θα πρέπει να πάει σε έναν υπατολόγο, σε έναν γιατρό, θα πρέπει να πάει να το κοιτάξει. Οπωσδήποτε σε έναν υπατολόγο να πάει. Ναι, σε έναν υπατολόγο, γιατί είναι άμενα αυξημένα, ή σε έναν παθολόγο που θα την παραπέμψει σε κάποιον γιατρό που γνωρίζει να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Τώρα η δεύτερη κυρία αυτή με τη σούπα δεν το κατάλαβα αυτό. Η δίαιτα είναι, τα βασικά συστατικά της δίαιτας είναι η σούπα και τα φρούτα. Ναι. Πάλι το ίδιο είναι. Δηλαδή παίρνουμε και τρώμε μόνο μία γκάμα τροφών. Απλά δεν περιέχει και το υγρό στοιχείο σε αυτή την περίπτωση. Ναι, είναι και το υγρό στοιχείο. Το θέμα είναι ότι για να μπορέσει να παράγει σερωτονίνη, η οποία είναι η βασική ορμόνη κορεσμού, πρέπει να κάνεις χρήση τριάδας. Δηλαδή θα πρέπει να καταναλώνεις πρωτεΐνη, υδατάνθρακα και βιταμίνη C. Αλλιώς δεν παράγει σερωτονίνη και μόνιμα νιώθεις ότι δεν είσαι φορτάτος. Εντάξει. Και τα μικρά και τα συχνά γεύματα είναι απαραίτητη προϋπόθεση γι' αυτό. Για να υπάρχει μια ισορροπία στη γλυκόζη στο αίμα, για να μην κάνουν υπογλυκαιμίες οι άνθρωποι και μετά καταναλώνουν πολύ ψηλά σε λιπαρά τροφές. Γιατί άμα έχεις μείνει 6 και 7 ώρες νηστικός, είναι φανερό μετά ότι θα πας το βράδυ και θα καταναλώσεις πολύ μεγάλη ποσότητα τροφής. Αναγκαστικά για να μπορέσει να λειτουργήσει ο οργανισμός. Να συμπληρώσεις τα κενά τα οποία έχουν δημιουργηθεί. Ναι, τα συμπληρώνεις μαζικά όμως. Μαζικά. Κύριε Τσάκα, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλες αυτές τις πληροφορίες για την συζήτηση, για τον προβληματισμό που έχουμε δείξει για διάφορα θέματα και ευελπιστούμε ότι ο κόσμος που σκέφτεται αυτά που συζητάμε θα απευθυνθεί στον ειδικό για να αντιμετωπίσει τυχόν προβλήματα. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε. Να είστε καλά. Εμείς θα συνδυάσουμε τώρα αυτό το θέμα. Υπάρχει και η διατροφή και βεβαίως. Μετά, πριν από τη διατροφή, εμείς θα γυμναστούμε. Την οποία εσύ αποφεύγεις. Τι αποφεύγω? Την άσκηση. Τηλεοπτικά, τι θα? Δεν γυμνάστηκες μαζί μας. Εγώ μέχρι και Zoom παχόρεψα χτες. Τι θες να κάνω τσίρκο στην τηλεόραση? Γιατί υπονοείς ότι εγώ έκανα χτες τσίρκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, είπα για μένα. Δεν